Τα ρούχα της ημέρας. Εδώ για να έρθεις για ψώνια σίγουρα πρέπει να το βαστάει η τσέπη σου. Να το βαστάει γερά. Η στήλη της Παναγίας με τα μπρούτζινα αγάλματα. Και στο Αφρέγγιουρτ για τα διάσημα καφέ Σοκολά και Σεντράλ, να δούμε και εκεί τι γίνεται, πόσο κόσμο θα έχει και τι είσοδο. Το μόνο αρνητικό, τα συντριβάνια όλα είναι άδεια. Τόση ομορφιά και με το ποτάμι δίπλα.
Μπορούσα να τα εκμεταλλευτούν. Και το καφέ Σεντράλ. Για να δούμε πόση αναμονή θα έχει. Καθόλου αναμονή. Φτώχεια καταραμένη. Ποιος πάει για καφέ στο Σεντράλ? Εμείς πάντως λέμε να πάμε. Όχι για να φάμε, να πιούμε κανένα καφεδάκι. Μην ξανοίγεσαι. Μέσα. Ανάκτορο Χόφμπουργκ. Κάπου εδώ είναι και το κοινοβούλιο, το δημαρχείο και το ανάκτορο της πριγκίπισσας Σίση. Όλα θα τα δούμε και θα τα δείτε κι εσείς. Αξίζει και με το παραπάνω. Και μερικά ρωμαϊκά αρχαία, να θυμόμαστε τις λατινικές μας ρίζες. Γιατί οι Ρωμαίοι φυσικά και φτάσαν ως εδώ. Απόγονοι είναι της κεντρικής Ευρώπης. Επαναλαμβάνομαι στα πλάνα, αλλά πραγματικά, εντάξει, είναι απολαυστικά. Όλα. Μ' αρέσουν πολύ. Ώρα για καφέ και γλυκό και που αλλού ένα από τα πιο αρχοντικά, ιστορικά καφέ, Ντεμέλ. Για να δούμε. Εδώ ένα take away με διάφορα λικούδια, σιρόπια. Τώρα στρούντελ είναι αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Και περάστε. Αυτή η μυρωδιά της ζάχαρης, του γλυκού, του νόστιμου με το που μπαίνεις, σε πιάνει μια συγκοπή, θες να φας κάτι. Για να το γυρίσουμε. Εδώ επιτόπου γλυκά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κρέπα, βούτυρο, φρέσκο βούτυρο εδώ. Βάφλα. Πώς φάνε αυτό? Ναι, στρούντελ αυτό με λετά. Ντόνατ, παραδοσιακά. Σοκολάτες. Αυτό τώρα είναι σοκολάτα, πιστεύω. Μπορεί. Και όχι. Ω, απίστευτο. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου σε γλυκό. Please don't touch. Απλά don't touch. Κλασική μουσική, είσαι μέσα στο πνεύμα.
Κλασικά πράγματα. Μπαρ, πολύ ωραίο. Πολύ κλασικό. Το γράφει Demel. Λεχουδιές και λυκίσματα. Τον είδες στο καθεδρικό του Αγίου Στεφάνου σε σοκολάτα? Πήγε να το δεις, αξίζει. Μόνο έξω. Α, στο κρύο. Έχει σόμπες. Εντάξει παιδιά, η Αυστρία τώρα είναι σχολή σοκολατό ζαχαροπλαστικής γενικά. Μεγάλο σχολείο. Δηλαδή όποιος θέλει να ασχοληθεί θα έρθει εδώ να πάρει γεύσεις και εικόνες. Από εκεί τι να είναι άραγε, προσωπικό. Εδώ τα φτιάχνουνε. Α, πάμε από εδώ. Και πάνω είναι το καφέ. Θες να πάμε? Πάμε. Για να δούμε. Καθόμαστε εδώ άμα είναι. Να το δούμε, εντάξει, το Central είναι πιο ωραίο. Εντάξει, μπορούμε να πάμε. Hi. Μπορούμε να πάμε και άλλη μέρα στο Central. Να το δούμε. Hello. We are looking around. Thank a lot. Θες να κάνεις Κοίτα. σήμερα να Central? Είναι κλασικό. Πολύ κλασικό. Έχει και πιο πάνω. May I ask, on the second floor, it's something? It's the same, but it's closed now. It's closed. Okay. Πάμε για να δούμε. Έπα στην πλάκα σου, Κοίτα εδώ. Ωραίο αυτό με τη σοκολάτα. You become 6 piece in one portion and it has some Εγώ λέω να κάτσουμε. Δεύτερη εξόρμηση για γλυκό, γιατί οπωσδήποτε χρειάζεται μετά το σνακ που φάγαμε, το φαγητό έτσι, αυτό το βρώμικο θα έλεγα. Δεν κάτσαμε σε μέσα εστιατόριο, αύριο. Και αφού το Demel έχει ωράριο φούρνου και κλείνει νωρίς και ξεκουράζει το προσωπικό του, επιχείρηση Central. Γεμάτο είναι. Ευτυχώς δεν έχει μεγάλη αναμονή, ως καθόλου θα έλεγα. Βαριά πόρτα. Επίσης, εδώ ένας κύριος που περιμένει υποδοχή. Λοιπόν, εδώ έπαιρνε και το καφεδάκι της πριγκίπισσα Σίση Φιλέλιν. Τέλεια. Ναι, παίρνα, όπου βρεις. Όπου βρεις. Ο κυριούλης γοητευτικός θα έλεγα. Πιο φτηνά εδώ. Πιο οικονομικά. Έχουμε τα ίδια. Αυτό εκεί το είχε 8 ευρώ.
ιδιαίτερες πάστες. Amen, grüß Sie. Και ώρα να κάτσουμε. Αλλάξαμε τραπέζι γιατί εντάξει είναι και ρεζερβέ ο καναπές, 2 άτομα είμαστε μόνο. Και το στρουντελάκι, το παραδοσιακό, το βιενέζικο, με μήλο και κρέμα. Και αυτό τι είναι? Αυτό είναι βανίλια σως. Είναι με κάτι που είναι σαν βάλει σαν γάλα είναι, το οποίο το έχω και εγώ, επίσης με την κρέμα τη φραουλίτσα μου. Εγώ δεν έχω φραουλίτσα. Και γαλακτομπούρεκο. Φραουλίτσα στο σπίτι. Το πιάνο σταμάτησε. Και ώρα για γλυκό. Συγγνώμη γιατί κάτι ξεχάσαμε, μια λεπτομέρεια σημαντική που εδώ πέρα σερβίρεται και πρέπει να την τσις. Oh mon Dieu. Λούτσα, τα έκανες όλα. Εδώ να βουτάς τη βανίλια. Πω τα έχεις όλα. Εγώ θα το κάνω λίγο πιο κομψά. Θα το κάνω... Θα τραβήξω εγώ τώρα βίντεο. Περίμενε. Θα το κάνω λίγο πιο αριστοκρατικά. Ωραία, περίμενε. Αργά και βασανιστικά που λένε. Βλέπετε που είμαστε και πάλι. Που βρισκόμαστε. Έτοιμοι? Έτσι. Σιγά σιγά. Και αφήνουμε και λίγο για μετά. Να το πιούμε. Δεν γίνεται, δεν μπορώ να κρατηθώ. Πρέπει να το δείτε εσείς αυτό τώρα. Κάτσε να δοκιμάσω, κάτσε, να σου πω πώς είναι, περίμενε. Από κάτω για να κολλάει στο πιάτο πατέντα. Συγγνώμη, μη σας το κρύβω. Απίστευτο. Φαίνεται. Απίστευτο. Αφρός. Ωραίο. Τέλειο. Δεν έχω λόγια. Γλυκό, όχι απλά πετυχημένο. Ο ζυριασμός του cheese cream με το γάλα, κρέμα, πατισερί, ρεσιτάλ ζαχαροπλαστικής. Το κλείνω να το απολαύσω. Πολύ ωραίο το γλυκό πραγματικά, δεν έχω λόγια. Έχω λόγια για τη ζαχαροπλαστική τους. Τώρα, το ότι για να πιείς νερό πρέπει αναγκαστικά να αγοράσεις μπουκάλι, το οποίο μπουκάλι θα κάνει 4 ευρώ το μικρό. Βλέποντας μια γανάτα δίπλα μου με νερό και τη ζήτησα να μας βάλει 2 ποτήρια νερό.
και η δικαιολογία ότι σερβίρεται μόνο με το καφέ. Δηλαδή, ποιος θέλει να πιει νερό, πίνοντας καφέ. Εδώ τώρα με το γλυκό που ζαχαρώσαμε, θέλουμε ένα ποτήρι νερό, βρε αδερφέ. Και μου λες ότι είναι η πολιτική του καταστήματος να σερβίρεις νερό μόνο με το καφέ, ενώ τώρα πρέπει να στο παραγγείλω. Εντάξει, πες μου διακριτικά, είναι ένας τρόπος να σου πάρουν τα λεφτά τουρίστα. Σε αυτό δεν έχω να πω κάτι άσχημο για μας. Τους βάζουμε τα γυαλιά στη φιλοξενία μας, σαν λαό, σαν χώρα. Το νερό είναι του Θεού, είναι δωρεάν. Δεν μπορείς να μην το προσφέρεις όταν το ζητάνε σε ένα τόσο κυριλέ εστιατόριο. Συγγνώμη, ζάχαροπλαστείο παύλα εστιατόριο, γιατί έχει και φαγητό εδώ. Δεν γίνεται να μην προσφέρεις νερό να πιει ο κόσμος όταν σου δίνει τόσα χρήματα για να φάει, να πιει. Συγγνώμη, να πιει, εντάξει, σερβίρεται το νερό. Με το φαγητό σερβίρεται. Πρέπει υποχρεωτικά να το αγοράσεις. Anyway, αυτό να ξέρετε για το νερό. Είναι ακριβό, είναι υπερχτιμημένο, ενώ πίνεται του δικτύου και είναι και πολύ καλό από ό,τι λένε. Αυτά για από το Central Café. Τελείωσε και η μουσική, τελείωσε και το πιάνο και να δούμε τώρα που θα μας βγάλει συνέχεια.